υπάρχουν ομάδες ακόμη και πρώτης εθνικής που δεν κάνουν τέτοια προπόνηση. Αυτό δεν είπα εγώ πριν. Δεν έχουν τις δυνατότητες οι παίκτες. Δεν έχουν τις δυνατότητες οι παίκτες. Όχι, και δεν έχουν την γνώση ο προπονητής. Δεν μπορεί να κάνει αυτό το προπόνηση που κάνει ο Πέτρος. Διότι δεν έχουν παίξει περισσότεροι. Δεν έχουν παίξει περισσότεροι. Γι' αυτό στεναχωριέμαι και λέω Λούτσι. Δηλαδή δεν μπορεί ο άλλο να είναι και παίρνει τόσα λεφτά και εσύ είσαι εδώ με τα παιδιά. Όχι, μου αρέσει. Υπάρχουν οι εξαιρέσεις οι οποίοι μπορεί να μην έχουν παίξει μπάλα και να βγουν καλοί προπονητές. Σίγουρα. Είναι αυτός με ποιος είναι στη Μίλαν, Ίντερ, ο Ιταλός ποιος είναι, που φεύγει συνέχεια και ήταν διερμηνέας. Όχι, ο Μουρίνιο. Ο Μουρίνιο ήταν διερμηνέας. Ήταν κακός τερματοφύλακα. Ναι, και ήταν διερμηνέας σε ένα παίκτη. Ο Μπιέλσα, αν δεν κάνω λάθος, ήταν κακός ποδοσφαιριστής. Ο Βαντελέης Λουσεμπούχ ήταν καλός αριστερό μπακ. Ο Φιλιππάουν ήταν ένα στόπερ που όπως ερχόταν την μπάλα την έδιωξε. Υπάρχουν πολλούς που δεν. Το κυριότερο απ' όλα είναι, αυτό λέω του Πέτρου, να μην κρίνεις κανέναν Πέτρο. Βάζα το μέσα σου. Όχι, να έχει την δική σου προσωπικότητα. Μου λένε για μένα τώρα. Φεύγει ο Μπενίτεθ. Έτσι, φέρανε έναν άλλον. Τι έκανε ο Μπενίτεθ, εγώ από εδώ μέχρι εκεί πέρα, 10 μέτρα, έχω αναλάβει τη γενική ομάδα του Παναθηναϊκού, την πρώτη εθνική. Έβλεπα τι έκανε η πρώτη ομάδα. Ποτέ δεν ανέφερα τι έκανε η πρώτη ομάδα. Πολύ καλός προπονητής. Πολύ καλή ομάδα ο Παναθηναϊκός. Δεν μου έπεφτε λόγος να κάνω κριτική εγώ σε αυτή την ομάδα. Θα κάνω κριτική εκεί που είμαι. Στη γυναική ομάδα, αυτό λέω και του Πέτρου. Και εσύ θα κάνεις Πέτρο μου κριτική στον Ποσειδώνα. Στη δική σου ομάδα. Θα μιλάτε με τον Λουτσιάνο, θα μιλάτε με τον Μαρσέλο και θα κάνετε και θα ρωτάτε τι κάνετε και πώς το λένε. Αυτή την ομάδα έχετε, αυτούς τους παίκτες έχετε, πάνω σε αυτούς θα χτίσετε. Τέλος. Και να είσαι και ευχαριστημένος που είσαι και δίπλα του σπίτι σου. Πάμε τώρα. Έχεις καλούς φίλους. Που μας έδωσε μια ευκαιρία. Και εγώ έχω τρελαθεί. Γιατί στη Βραζιλία είχε το θέμα. Θα πάει ο Νεϊμάρ, δεν θα πάει ο Νεϊμάρ. Θα πάει ο Νεϊμάρ, δεν θα πάει ο Νεϊμάρ. Θα πάει ο Νεϊμάρ, δεν θα πάει ο Νεϊμάρ. Στη Βραζιλία είναι λίγο πιο δύσκολα τα πράγματα γιατί κομματίζουν τα πράγματα. Ο Νεϊμάρ είχε δηλώσει μποσοναρίστα δεξιός. Ο τύπος στη Βραζιλία, οι δημοσιογράφοι, είναι όλοι αριστεροί. Παντού, σε όλο τον κόσμο, έτσι δεν είναι. Και είχαν αυτό τη κόντρα με τον Νεϊμάρ, Νεϊμάρ δεν είναι aquello. Πώς το βλέπετε εσείς αυτή, αλλά είναι γενικά, γιατί χτες εγώ άνοιξα τη τηλεόραση και βλέπω πολλοί άνθρωποι. Εσείς είσαστε από αυτούς που πιστεύει ότι όποιος θέλει μπορεί να λέει ό,τι θέλει ή πρέπει να έχει μία γνώση. Δεν είναι να σπουδάζει 4 χρόνια να πάρει ένα δίπλωμα δημοσιογράφου και κάτσει σε μία, επειδή αυτό που είπατε έχει την δύναμη και ο μπαμπάς σου έβαλε σε ένα κανάλι, έχεις μία εκπομπή κτλ. Και να λέει ό,τι μαλακία σου κατέβει. Δηλαδή χωρίς να έχεις πατήσει ένα γήπεδο ποδόσφαιρο, ένα γήπεδο βόλεϊ, ένα γήπεδο handball, ένα γήπεδο μπάσκετ, ένα γήπεδο. Ωραίες ερωτήσεις. Ωραίες ερωτήσεις. Καταλαβαίνεις, δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι δεν έχουν δικαίωμα να μιλήσουν. Οι ερωτήσεις σου είναι καλές. Πρόσεχε. Το ξέρεις ότι όταν καθίσω να πιω καφέ και με φωνάζουν 5-6 άνθρωποι που δεν έχουν παίξει μπάλα ποτέ τους και μιλάνε περί ποδοσφαίρου και μου κάνουν τον έξυπνο. Και εγώ τι κάνω, τους ακούω και μου λένε τι έγινε. Λέω ρε παιδιά, δεν ξέρω. Το κάνουμε τους χαζούς γιατί οι χαζοί κάνουν τους έξυπνους. Τι μου λέτε το καταλάβετε. Εμείς υποχρεωτικά πρέπει να κάνουμε τους χαζούς γιατί οι χαζοί το κάνουν τους έξυπνους. Δεν ξέρω στο εξωτερικό, οι Έλληνες το κάνουν. Και οι Βραζιλιάνοι. Όλοι γίνονται προπονητής ποδόσφαιρο. Όλοι. Και τώρα μπήκανε και τις γυναίκες σε αυτό το κλάδο. Γιατί είμαστε όλοι με την γυναική ομάδα. Όχι, οι γυναίκες δημοσιογράφους. Δημοσιογράφοι. Είχε μία που είχε το θάρρος να λέει ότι ο Ροναλντίνο για μένα ήταν ένας της πλάκας ποδοσφαιριστής, τη σειρά. Δεν ήταν τίποτα σπουδαίο. Ρε άνθρωπε. Όπου πήγαινε άλλαζε ομάδες. Όχι, αλλά μερικές θέλουν να γίνει. Να περάσει το δικό του να γίνει μπάχαλο, να συζητιέται αυτή τη μαλακία που είπε αυτή. Θέλει να συζητιέται αυτή τη χαζομάρα. Γιατί
Δεν μπορεί οι άνθρωποι, ένα άνθρωπο που έχει παίζει ή ασχολείται με το ποδόσφαιρο να λέει ότι ο Ροναλντίνιο ήταν ένα ποδοσφαιριστής της σειράς. Ναι. Το κατάλαβε τι έχουν το θράσος να το λένε μπροστά σε μια κάμερα, αλλά το κάνουν για να έχει like, για να έχει θέμα να συζητιέται στο ίντερνετ. Το κατάλαβε δηλαδή. Γι' αυτό εγώ είμαι. Δεν μπορεί να όλοι να μιλήσουν. Εγώ μιλάω για αυτοκίνητο. Όχι, δεν το ξέρω από αυτοκίνητο. Δεν έχω δικαίωμα να μιλήσω για αυτοκίνητο. Αλλά λένε, αυτή είναι η γνώμη μου. Ναι, ρε άνθρωπο, αλλά για να έχει γνώμη πρέπει να έχει γνώσεις. Σωστά. Εσύ πρέπει να ξέρει από αυτό. Ξέρεις λίγο. Αυτό το έπρεπε που σας αρέσει. Εντάξει, αλλά θα μπορούσα να ήταν λίγο πιο έτσι. Ρε άνθρωπο, έχεις κόψει ποτέ ένα κομμάτι ξύλου? Ούτε κατσαβίδι δεν είναι αυτό. Τότε πού το ξέρω εγώ δεν από είναι το... αυτό. Θα σου φέρω ένα καλύτερο παράδειγμα. Εγώ εσύ με ανάβεις συνέχεια, μου φέρνεις ιδέες. Εγώ στην πολιτική κοινωνία είμαι αγαπητός. Κατάλαβες. Σε υπουργούς, σε πρωθυπουργούς με καλούνε και πώς το λένε. Όλοι μου λένε να πάω σε κόμμα. Και λέω και τι θα πω. Τι θα πω, αφού δεν το ξέρω. Το θέμα δεν το ξέρω. Αυτό που ξέρω είναι ότι αυτά που διαβάζω ή αυτά που λέτε τα βάζω σε ένα τέτοιο και αυτά τα οποία νομίζω ότι είναι σωστά, έστω και 2 πραγματάκια, αυτά θα πιστέψω. Αλλά το ξέρετε ότι στη γυναίκα μου, στο παιδί μου, δεν ανακατεύομαι τι ακριβώς θέλουν. Δική τους γνώμη, δικιά τους ιδέα, δικιά τους προσωπικότητα, κάντε ό,τι θέλετε. Εγώ αυτό που έχω να σας πω είναι μην τυχόν και μπείτε σε αυτό το αυλάκι, διότι θα πνιγείτε. Όχι, αλλά νομίζω ότι ο κόσμος έχει αργήσει να κουραστεί από αυτούς τους πολιτικούς που λένε αυτά που θέλει να... Ας μην πούμε στους ζωγράφους, όλοι αυτοί είναι... Ας μην πούμε στον πολιτικό Μαρσέλο μου, διότι... Άστα, μην το συζητάς. Είναι χειρότερο και από το ποδόσφαιρο. Ναι. Αλλά το θέμα, όπως είπες, για τον Νέιμαρ, εσείς που ξέρετε καλύτερα όλοι οι Βραζιλιάνοι, είναι ο πιο άτυχος ποδοσφαιριστής. Είναι ο πιο άτυχος ποδοσφαιριστής. Κάθε χρόνο έχει και ένα τραυματισμό. Ποιος? Όχι, δεν είναι μόνο αυτό. Το Νέιμαρ. Είναι ο ποδοσφαιριστής που τα τελευταία 10 χρόνια που είναι αυτό στην Εθνική, υπήρχε μόνο Νεϊμάρ. Πες μου ένα συμπαίχτη που ήταν. Ο Χωμάριο είχε τον Μπεμπέτο. Ο Ριβάλντο είχε τον Ρονάλντο. Ο Ροναλντίνιο είχε τον... Ο άλλο είναι μόνος του 10 χρόνια, 12 χρόνια και μόνο του. Ο Πελέ είχε 4. Ρε άνθρωπο, είναι ο Νεϊμάρ μόνο. Και όλοι τον πολεμάνε, ναι. Καταλάβες και άμα δεις το τελικό πώς είναι η Κόπα Αμέρικα, Βραζιλία, Αργεντινή, τι ξύλου έφαγε ο Νεϊμάρ. Ψάχνεις. Τελικό Κόπα στη Βραζιλία και κέρδιζε η Αργεντινή. Ναι. Ο Νεϊμάρ και μιλάνε οι Αργεντίνοι. Παιδιά, εμείς αλλάζαμε. Λέει, πήγαινε εσύ τώρα να το μαρκάρει και η Βάρα. Γιατί όλοι είχαν πάρει κίτρινη. Τώρα δεν μπορώ. Πήγαινε εσύ. Και το λένε για τον Νεϊμάρ και το λέει ποιον. Το λέει ένας πρώην ποδοσφαιριστής που έπαιρνε μια μικρή ομάδα. Και τον πήραν οι δημοσιογράφοι για να το κάνουν θέμα. Και το κάνουν θέμα. Έχει γίνει το πρώτο θέμα της Βραζιλίας. Κανένας δεν ασχολιόταν με την εθνική. Στην Βραζιλία ασχολιόταν ενσακαλεί ή όχι το Νεϊμάρ. Πρώτο θέμα. Γιατί ο Νεϊμάρ πρώτα. Πάμε. Είναι άντρας. Είναι δεξιός, έχει το πρόβλημα τους με που και που κερατώνει τη γυναίκα του, από αυτό είναι μέσα στο παλιό αντρισμό. Αυτό σημαίνει, δεν με αλλά ενδιαφέρει. είναι το πρόβλημά του, δηλαδή... Τι κάνει αυτό, δεν σε απασχολεί σωστά. Αυτοί οι αριστεροί, τους αρέσουν αυτοί που δεν είναι πολύ φαν της γυναίκας. Ναι, σωστά. Που λέμε έτσι. Καταλαβαίνεις, δηλαδή και το πυροβολάνε το παιδί από το πρωί μέχρι το βράδυ. Από το πρωί μέχρι το βράδυ. Έτσι είναι σε όλες τις δουλειές, όχι μόνο σε αθλητισμό, παντού. Κατάλαβες, δηλαδή η επιτυχία ενοχλεί το κόσμο. Ο κόσμος είναι κακός. Κακός, ζηλιάρης. Κατάλαβες, η επιτυχία. Αλλά δεν το βλέπει κανείς. Το παιδί έχει κάνει ένα Ινστιτούτο στη Σάντους που φιλοξενεί 3.000 άτομα ημερήσιο. Το ποτίζει, το ταΐζει, το μορφώνει, το σχολείο. Έχει κάνει... Κανένας δεν το λέει αυτό. Δεν το λέει το καλό, δεν το λέει. Δεν το λένε. Αλλά
κεράτωσε τη γυναίκα του. Είναι πρώτο θέμα στο. Αυτό το πρώτο, να ψάξουν να βρούνε. Τον βρήκανε με μία κοπέλα. Δεν ξέρουν αν έγινε ή δεν έγινε. Αλλά τον είδανε με μία κοπέλα, ξέρω εγώ, να μιλάει. Έτσι είναι. Το κακό πάει πρώτο. Αυτό είναι. Το κακό πάει πρώτο. Ο άνθρωπο είναι η πατέρα, δηλαδή έχει και άλλα 2 παιδιά εκτός γάμου και τους έχει μαζί με την οικογένεια κτλ. Δηλαδή γιατί λάθος αυτά που είπαμε. Όλοι κάνουμε. Λάθος παντού. Ειδικά όταν είσαι σε αυτό το σηκωριστή. Αποκατέστησα τα παιδιά μου, αποκατέστησα το τέτοιο. Αγαπάω τα παιδιά μου. Από εκεί πέρα και εγώ να προχωρήσω λίγο παραπέρα. Οι πειρασμούς είναι πολύ. Πολύ μεγάλη. Κύριε Τότη, τι είναι αυτό που εσείς, εάν έπρεπε να γράφει σήμερα, τι είναι το κομμάτι που εκπροσωπεί την καριέρα σας? Είναι αυτά που θα ήθελε ο κόσμος να θυμάται? Εάν έχεις ταλέντο, πραγματοποίησέ το πάνω σε σύνεση. Να είσαι σωστός. Εάν όμως θέλεις να προχωρήσεις, 3 πράγματα πρέπει να είναι. Αγάπη για αυτό που κάνεις, ταπεινότητα, αξιοπρέπεια και σεβασμός. Σε όλα. Είτε ποδόσφαιρο παίζεις, είτε επιστήμονας είσαι ή οτιδήποτε άλλο είσαι, πρέπει να έχεις αυτά τα 4 πράγματα. Όχι 3-4. Δηλαδή να είναι καλός πολίτης, να είναι καλός άνθρωπος. Αγάπη προς τον κόσμο, αγάπη για αυτό που κάνεις, να είσαι ταπεινός. Πήρα το αμάξι γιατί έτσι εγώ νόμιζα και το φίλο μου τον ξέχασα ή την οικογένεια την ξέχασα την άλλη. Να έχεις αξιοπρέπεια, να είσαι αξιοπρεπής απέναντι στον κόσμο και στον εαυτό σου ακόμη, και δεύτερον σεβασμό. Αυτά για να προχωρήσεις. Το βάζεις μέσα στο μυαλό σου και το κάνεις. Αυτά του είπα του Πέτρου, από εκεί πέρα έχει φτιάξει την οικογένεια του σωστή. Όχι, ο Πέτρου νομίζω ότι πήγε σε καλό δρόμο. Έχει μπει σε καλό δρόμο, είναι μόνος του, είναι 45 χρονών. 45 της αγόρι μου. 45 χρονών. Είναι το 81, 45 χρονών είναι, έτσι θα τα λέμε εμείς. Εγώ πάω στα 80 και νιώθω. Και εγώ είμαι στα 60, είμαστε. Μια χαρά. Νιώθω σεβασμό απέναντι στο γιο μου. Το σέβομαι. Και όταν του μιλάω, το σέβομαι. Αλχημίες, ψέματα, συμφεροντολογίες και να κάνω κακό σε ανθρώπους είναι σαν να κάνεις τον εαυτό σου στην οικογένειά σου. Όχι, αλλά εγώ δεν έχω καταλάβει γιατί στεναχωριέμαι. Υπάρχει φορές που εσύ στεναχωριέσαι. Βέβαια, πάντοτε. Αλλά τι κερδίζουν αυτοί οι άνθρωποι που προκαλούν κακό σε άλλους? Δεν πρόκειται να κερδίζουν τίποτε στη ζωή τους. Πες μου, τι κερδίζουν? Εάν, ας πούμε, εγώ πήρα τη θέση που ήταν για σένα, εγώ δεν σου έκανε κακό, εγώ έκανε καλό σε μένα. Αλλά υπάρχουν έναν τρόπο που εγώ θα πω μια λόγια του πατέρα σου, μόνο να σε βγάλει. Εγώ δεν κερδίζω. Τι κέρδιζα, ποιο είναι το. Θέλει να σου φέρω ένα παράδειγμα, ποιος είναι αυτό του Φυλαγούρης. Φτάνουμε τελικό πριν πάμε στο Wembley. Και λέει η διοίκηση, και 1 λεπτό να παίξεις, θα πάρετε το πρίμα. Παίζαμε με τον Ερυθρό Αστέρα. Ήτανε 24ο λεπτό πριν βάλουμε το τέτοιο, ήθελε 6 λεπτά και βάλαμε τον γκολ, το τρίτο γκολ. Και προκρινόμαστε. Εκείνη τη στιγμή τι έκανα εγώ? Κάνω ότι τραυματίζομαι και έχω πει σε έναν παίκτη του Παγκού που παντρευόταν την Κυριακή, Τετάρτη ή Πέμπτη παίζαμε, δεν ξέρω, μες στη λεωφόρο. Του λέω, άμα πέσω κάτω, βγάλ τα ρούχα σου. Να είσαι έτοιμος. Θα σου κάνω δώρο το γαμήλιο. Τι, βγάλ τα ρούχα σου. Στο 84-85 αρχίζω, του λέω του referee, how much? 4 minutes μου λέει, 5 λεπτά. 3 λεπτά 3 λεπτά πριν θέλω, κοιτάω τον πάγκο, του κάνω έτσι και πέφτω κάτω. Μπαίνει μέσα, κάνει πως το λένε, λέει ο Πούσχας. 3 λεπτά θέλει, ποιος είναι έτοιμος, ένα μέσα. Εγώ λέει, μπαίνει μέσα. Ένας ο οποίος δεν είχε παίξει ούτε ένα λεπτό με παιδί.
Και πήρε το πριν το οποίο με έμενε. Είναι αυτά τα πράγματα. Τι να ζηλέψω εγώ τώρα από τον άλλον. Τι να ζηλέψω από τον Δωμάζο. Είσαι στη χορτά του. Γι' αυτό ο άνθρωπο που είναι γεμάτο, που έχει χαρά, που είναι. Δεν χρειάζεται να κάνει κακό στον άλλο. Γιατί να κάνω κακό στον άλλο. Πάρε παίχτες από τη Θεσσαλονίκη. Με παίρνουν τηλέφωνο. Από τον Άρη, από τον ΠΑΟΚ, από τον Ηρακλή, από τον Ολυμπιακό, από την ΑΕΚ. Βγαίνουμε κάθε εβδομάδα στην πλάκα. Με παίχτες του Ολυμπιακού, με παίχτες της ΑΕΚ. Και διασκεδάζουμε. Κάθε 15 μέρες. Εσείς. Οι Αγγλίδες με Ολυμπιακή με το Παναθηναϊκό. Εκεί τι γίνεται. Έλληνες είμαστε. Τι κάνατε, ρε, εκεί Και πέρα. συναντιόμαστε όλοι στην Εθνική Ελλάδα. Υπάρχουν και κακοηθείες. Γι' αυτό λέει τα φτιάχνατε και πώς το λένε. Τα παιχνίδια, Το μυαλό τους. Αυτό λέμε, ο κόσμος. Ο κόσμος θέλει να λέει κακία. Θέλει να φέρει άνω κάτω τα πράγματα. Εγώ θέλω να σου πω, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που με φώναξε εδώ. Αυτό ήθελα να. Υπάρχει κάτι που ήθελες να πει, που εγώ δεν σας ρώτησα. Όχι, μας αφόπλησες, μας σήκωσαμε τις ψηλά τα χέρια. Δεν το περίμενα, ειδικά από σένα, να μας κάνεις τέτοιες ερωτήσεις. Όχι, η απλή. Ο άνθρωπο φυλακούρη. Ξέρεις ότι σε γνώρισα τόσα χρόνια. Σ' αγκαλιάζω, αγκαλιαζόμαστε με τον Λουτσιάνο. Έρχεται ο Τζοβάνι, θα έρθει ο ένας, θα έρθει ο άλλος, θα αγκαλιαστούμε, διότι υπάρχει άλλος σεβασμός και χημεία και σεβασμός. Αυτό που είπαμε. Έχουμε καλές οικογένειες και από εκεί και πέρα τελείωσε. Λοιπόν, παιδιά, να μην ξεχνάμε να γραφτείτε στο κανάλι, Καρδιά, Συνάκη, να μας βοηθήσουμε να φτάσουμε λίγο πιο ψηλά. Όλοι μαζί. Λοιπόν, κύριε Τότσι, ένα χρώμα. Τι ένα χρώμα, όλα χρώματα τα ίδια είναι. Ένα χρώμα που σας αρέσει. Το πράσινο. Πώς, πράσινο. Όχι ομαδικά. Όχι. Ένα χρώμα. Τώρα θα ρωτήσω πράγματα. Μ' αρέσει το πράσινο. Το αγαπημένο σας φαγητό. Να σου πω. Κάθε μέρα το τρώει. Όχι, μπάμιες δεν του αρέσουν. Μακαρόνια. Κάθε μέρα μακαρόνια του. Και εμείς ποδοσφαιριστές έχουμε φάει του κόσμου τα μακαρόνια. Μέρα παραμέρα είναι μακαρόνια. Ένα αυτοκίνητο. Τώρα μου πήρε εδώ ο γιος μου ένα ηλεκτρικό αμάξι και τον ευγνωμονώ. Ωραία. Πήρε ένα μικρό και κοίτα, βέβαια. να σας πω και ένα πράγμα. Ανθρώπους που είναι απ' έξω. Αυτή η σχέση που έχει εσείς δεν είναι εύκολο να το δείτε. Πατέρα και γιος να είναι ενωμένο, να είναι... Έτσι είναι και η γυναίκα μου. Η μάνα του έτσι είναι. Είναι σπάνιο πια. Είναι σπάνιο πια, γιατί είναι ο καθένας από μία μεριά και... Εντάξει, έτσι είναι η οικογένεια. Έτσι. Ο Πέτρος όμως έχει πάρει τις συνήθειες της γυναίκας μου, της μάνας του. Ξέρετε ποια είναι? Ότι είναι πολύ ειλικρινής και δύο. Ενώ εγώ είμαι λίγο διπλωμάτης. Δεν λέω ψέματα, αλλά ξεφεύγω λίγο. Ο Πέτρος θα λέει στα ίσα. Δεν θέλω να πάω εκεί γιατί δεν με αρέσει η παρέα του. Εγώ, ξέρετε κάτι, έχω να πάω κάπου και δεν μπορώ να έρθω. Ο Πέτρος θα πει, δεν έρχομαι γιατί δεν θέλω να έρθω. Εγώ έχω γίνει η γυναίκα μου σήμερα, δηλαδή εγώ είπα, κοίτα, εγώ θα αγοράσω τώρα πάνινα παπούτσια γιατί με ενοχλεί όλα. Δηλαδή, ο άλλος μου κάλεσε να πάω σε ένα σπίτι για φαγητό την Κυριακή και εγώ λέω, ξέρετε, βαριέμαι. Εγώ τώρα βαριέμαι. Βαριέμαι. Θέλω να είμαι στο σπιτάκι μου, εκεί στο καναπεδάκι μου, να βλέπω τη τηλεόραση. Να παίρνει και λίγο ύπνος. Έτσι, να κάνω ένα μπάνιο, να γυρίζω. Θέλει να σου πω κάτι. Εμείς μεγαλώσαμε στην Γλυφάδα, μέσα στη θάλασσα. Ψαράς ο πατέρας μου. Παραγάδια ρίχναμε για να πιάνουμε τα ψάρια και τα πουλάγαμε. Ο Νάσης του δίναμε τα ψάρια. Ο Αλέξανδρος, ο γιος του Ανάση, δεν ξέρω αν το έχει διαβάσει. Τον έμαθε να πω στα ψαρεύει. Δηλαδή, μα ζούσε ο Νάσης, μπορεί να μην είχα ακολουθήσει το ποδόσφαιρο εγώ και να ήμουν αυτοκράτορας του χρήματος κι εγώ. Γιατί ήμουν το παιδί που μάθαινε στον Αλέξανδρο να ψαρεύει. Δηλαδή, εγώ ήμουν 14-15 και ο Αλέξανδρος ήταν πιο μικρός και τον μάθαινε να ψαρεύει και ο πατέρας του έλεγε ναι, μπράβο Νότι. Τότε με ξέρανε στην Γλυφάδα. Μπράβο Νότι και εγώ είμαι μαζί σου. Εγώ θα σε βοηθήσω. Ποιος? Ο Νάσης που δεν λέει καλημέρα ακόμη στο παιδί του. Να, είναι ένα θέμα που πολύ λίγοι το ξέρουν. Το ξέρουν, δεν το ξέρουν πολύ. Πρόσχε. Κύριε Τότσι, έχετε γράψει βιβλίο? Ναι, έχω γράψει. Έχεις γράψει.
Πρέπει να δω αυτό πρέπει να είναι ενδιαφέρον. Θα σου το αφιερώσω. Να διαβάσεις λίγο τις ησυχίες. Δεν τα αγοράζεις. Όχι, σε αγοράζω. Τι. Εγώ να σου πω κάτι. Έβγαλα το βιβλίο. Πρόσεχε, έβγαλα το βιβλίο. Πούλησα 3.000 κομμάτια και έβγαλα 120 ευρώ. Πρέπει να βγάλω 10.000. Και το Γιωβάνι έφτιαξε. Δεν το πουλάω. Και εμείς δεν ασχολήθηκα. Θα σου δώσω να διαβάσεις, διότι αυτή η εκπομπή δεν το περίμενα ότι είναι τόσο επιτυχημένη. Και συγχαρητήρια. Μου έκανες λέξεις. Αλλά είναι αληθινή. Μου έκανες ερωτήσεις που εγώ δεν πιστεύω ότι εσύ τις ξέρεις. Εσείς νομίζετε ότι εγώ σας βαρέσω με το ποδόσφαιρο, με τη Wembley, με τη έτσι, με το Παναθηναϊκό. Θα μου πεις εμένα για τη Βραζιλία, για το ένα και το άλλο. Και είναι κάτι το οποίο είναι σοβαρό. Σοβαρό να τα ακούνε τα παιδιά. Δεν ακούνε. Δεν είναι. Δεν τα ακούνε. Λάθος τους. Δεν μπορώ να μάθω εγώ αγγλικά, να γίνω διερμηνέας του κάθε προπονητή, του κάθε αν δεν έχω μάθει να γράφω. Το να ξέρω αγγλικά και να λέω ναι, γράφτα. Ξαναγράψεις. Άμα σου πει γράψε μου μια έκθεση, ο προπονητής. Πάμε έξω στο εξωτερικό. Έχω γυρίσει όλο τον κόσμο. Πώς συνονογέμαι. Η πιο δύσκολη γλώσσα ποια είναι? Η κινέζικη. Το ξέρετε ότι ήμουν σε συμβούλιο μέσα κινέζικο και μίλαγα. Ήταν και παγκόσμιος, βγήκε παγκόσμιος. Πήγα παγκόσμιο. Παγκόσμιο τον Παναθηναϊκό. Πήγαμε τις ακαδημίες του Παναθηναϊκού, βγήκανε πρώτα εδώ στην Ελλάδα όλα και παίξαμε με Αγγλία, με Γαλλία, Βραζιλία, παίξαμε και ήρθαμε δεύτεροι γιατί χάσαμε με 2 πέναλτι από τη Γαλλία. Θέλω να σου πω κάτι. Κάναμε το ίδιο πέναλτι, ο ίδιος παίκτης και χάσαμε 2-0. Θα βγαίναμε πρώτοι. Περάσαν όλα αυτά τα παιδιά, νίνεις μέσα, καταλαβαίνετε τώρα. Περάσαν όλα αυτά στο πανεπιστήμιο. Τι του είπα του Νίνη? Δεν θα πας Νίνης στο πανεπιστήμιο. Κοίταξε να βρεις ένα καλό γραφείο. Αφού ο Νίνης δεν είχε βγάλει ούτε το δημοτικό, είχε βγάλει όλο το δημοτικό έβγε. Μπορεί να πάει πανεπιστήμιο. Κάποιον θα δικήσει. Κάποιον θα δικήσει από αυτούς που τα γράφανε διαγωνίσματα. Άλλων οικογενειών, όχι ποδοσφαιριστών. Έτσι δεν είναι? Καλό παιδί ο Νίνης. Πολύ καλό παιδί και καλός ποδοσφαιριστής. Και είναι πολύ απλός. Και άμα το δείτε, γιατί κάνω παρέα μαζί του, είναι πάρα πολύ απλός. Και υπήρξε μεγάλος ποδοσφαιριστής. Με την αξία του έπαιξε Παναθηναϊκό. Από τις ακαδημίες του Πατιακάκη, τον Απόλλωνα, τον πήρα εγώ και τον έβαλα και έπαιξε στην πρώτη ομάδα. Και άλλους 4 μαζί. Και τον Λεοντίου και τον Σικαλιά που πήγε στον Ολυμπιακό και τον Τριποτσέρη και όλοι παίξανε πρώτη εθνική. Κριτικός όλοι. Γιατί? Γιατί είχαν τη γνώση ότι ξέρεις κάτι. Εκεί μπορείς να περπατήσεις. Κοίτα, παρόλο που τελειώσαμε, θα σας πω ένα πράγμα που με ενοχλεί τώρα τελευταία στην Ελλάδα. Βλέπεις το φύλλο αγώνα πριν τα παιχνίδια και ένα αγώνα έχει στα 22 παιδιά έχει ένα Έλληνας. Και μένω κόκαλο. Κόκαλο. Λέω ρε παιδιά. Γιατί? Τα παιδιά, τους πιτσιρίκου αυτά που προπονούνται, που εμείς θέλουμε, που είναι ταλέντου. Ο Έλληνας είναι ταλεντούχο. Στο λέω εγώ που έχω γυρίσει όλο τον κόσμο, και σαν τον πατέρα σου. Αλλά εγώ έχω παίζει στο Μεξικό, έχω παίζει κτλ. Το ξέρω, ο Έλληνας ποδοσφαιριστής είναι ταλεντούχο. Απλά έχει ένα τεμперαμέντο που θέλει ένα προπονητή στον το Μπενχάκη να το οργανώνει για να φτάσει, γιατί είναι πολύ καλό. Γιατί πρέπει να φέρει ένα από την Κονγκό, από την ξέρω εγώ, μόνο επειδή είναι ξένο. Δηλαδή μόνο τα ξένα πράγματα μας κάνει. Τον Έλληνα τον κακομαθαίνει ο ίδιος ο Έλληνας. Κατάλαβες τι εννοώ? Αλλά πώς τον βλέπεις? Όταν ένας προπονητής πάει και τον τζιγκλίζει ο αντιπρόεδρος, ο πρόεδρος ή οποιοδήποτε και μπαίνει μέσα στη σάρκα του προπονητή, το έχασε το προπονητή λύκη. Ο προπονητής πρέπει να παίρνει τη θέση του εκεί που είναι και να μην. Όλοι από πίσω του. Τώρα νομίζω θα βγει ένα νόμο εδώ για το ελληνικό πρωτάθλημα. Πρέπει να έχει τουλάχιστον 4. Ή 2 ή 4 θα πάνε. 4 στο φύλλο αγώνα και 2 μέσα στο αγωνιστικό. 2 να παίζουν. Φαντάζει να είναι μίνιμουμ 2 να παίζουν. 2 Έλληνες. Αυτό είναι καλό. Μπράβο. Αλλά χρειάζεται η Ομοσπονδία να υπεμβαίνει, να λέει 2 από τους 11 ποδοσφαιριστές. Στην παλιά, τι γίνεται? Παλιά το ποδόσφαιρο, τι γινόταν? Ήταν 10 και ένα κερασάκι και τούρτα που ήταν ένας μεγάλος ποδοσφαιριστής.
ο Ντεμέλο. Σαν Μαρτελιάν, ξέρω εγώ. Καταλαβαίνετε. Τότε Βερόν. ναι, ένα που σε ξεχωρίζει. Όχι ένα της πλάκα που εσύ για να μην δώσει 2.000 ευρώ Πήγαμε στο Wembley και είμαστε όλοι Έλληνες. δηλαδή- Πήγαμε στο Wembley και είμαστε όλοι Έλληνες. Και τον άλλο χρόνο ήρθαν 4 ξένοι. Μπήκε ο νόμος. Μέχρι το 70-71 δεν απαγορευόταν Ξένος. ξένος. Και εμείς είμαστε όλοι Ελληνόπουλα. Όχι, εγώ δεν είμαι υπέρ το απαγορέψει. Να έρθει ο το Πελέ, κάνει μπορεί να έρθει αυτό να το παίξει. πάρα Αλλά πολύ. να έχει ένα πράγμα. Και ένα όριο. Το κερασάκι της τούρτα. Ο Τζόρτζεβιτ, ο Τζοβάνι, Γιατί, δεν πέρασε. ο Μπελούτσι, Δεν πήρε, σωστά. Ο Μίχα από τη Γερμανία. Που θα κάνει τη διαφορά. Γκοζάλες. Όχι ένας που θα είναι σαν τους άλλους ή θα κάτσει στο πάνκο. Δηλαδή να φέρω ένα ξένο να κάτσει στο πάνκο. Σωστά. Να σου πω κάτι. Υπάρχουν παίκτες με ήθος ξένοι που έρχονται και πονάνε τα λεφτά που παίρνουν. Όχι, και θα κάνουν τη διαφορά. Κάνουν διαφορά. Υπάρχουν όμως άνθρωποι ξένοι που διπλαρώνονται από Έλληνες και χαλάνε όλο το τέτοιο. Και χάνουν και την αξία Παιδιά, τους. βλέπουμε ότι δεν θα τελειώσουμε αυτό. Μας έχουν ζητήσει 3-4 φορές να κλείνουμε, αλλά να μην ξεχνάτε να γραφτείτε στο κανάλι, να μας βοηθήσετε να. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Και εγώ Κότσι. ευχαριστώ το κανάλι σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για Ευχαριστώ. όλα. Πέτρο, Υγεία και ευλογία. ελπίζω να έχετε μεγάλη καριέρα, να Υγεία. φτάσει εκεί που Πάντα θέλεις. επιτυχία στο κανάλι σας. Όλα καλά. Να Και βρείτε μου αρέσει πολύ πώς είναι η σχέση σας σαν πατέρα και γιου. Μ' αρέσει πολύ. πολύ. Δηλαδή, εάν έχετε κάτι που είναι για να σας ζηλέψω, είναι αυτό. Όχι, όχι. χαρά. Δεν ζηλεύει. Χαμόγελο, κανένας. χαμόγελο και όλα καλά. Και να σου πω, φεύγουμε από εδώ, πάμε να φάμε στο κουτσικατσίκα, να μην ξεχνάμε. Έχουμε το καλύτερο χάμπουργκ εδώ στην Γλυφάδα και θα είναι πού? Είναι παντού. Είναι Καλυθέα, είναι Παγκράτη, είναι Φιλαδέλφια. Φιλαδέλφια, Εγάλεο. Φάληρο. Τώρα ανοίγουμε και στο Φάληρο. Είμαστε για χάμπουργκ, κουτσικατσίκα. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ για όλα. Μαρσέλο.